Καλώς ήρθατε στο Knitting Box. Στο βίντεο που θα παρακολουθήσετε θα πλέξουμε παρέα ένα αμάνικο γυλαίκο με βέλε μόκοψη. Αν σας αρέσουν τα βιντεάκια που ετοιμάζω και θέλετε να παίρνετε άμεσα ενημερώσεις για όλα τα νέα βίντεο που ανεβαίνουν, κάντε εγγραφή στο κόκκινο κουμπί και αμέσως μετά κλικ στο καμπανάκι που θα εμφανιστεί. Για το γυλαίκο που θα πλέξουμε παρέα έχω επιλέξει ένα νήμα ακριλικό. Η κάθε κούκλα είναι 100 γραμμάρια και 280 μέτρα. Το συγκεκριμένο νήμα πλέκεται με βελόνες νούμερο 4. Εγώ θα πλέξω με βελόνες νούμερο 5, γιατί αφού έφτιαξα δειγματάκια χρησιμοποιώντας βελόνες νούμερο 4, νούμερο 4,5 και νούμερο 5, είδα ότι πλέκεται πολύ ωραία και με βελόνες νούμερο 5. Γι' αυτό λοιπόν θα πλέξω με τη συγκεκριμένη βελόνα. Καλό βέβαια είναι να ακολουθούμε τις οδηγίες που αναφέρονται στο ταμπελάκι του νήματος και πριν κάνουμε κάποια αλλαγή, δηλαδή πριν χρησιμοποιήσουμε άλλο νούμερο βελόνας από ό,τι αναφέρεται στο ταμπελάκι, να φτιάχνουμε ένα δείγμα για να δούμε πώς φαίνεται η πλέξη με το νούμερο βελόνας που θα χρησιμοποιήσουμε. Θα ξεκινήσω και θα πλέξω αρχικά το μπροστινό μέρος του γυλαίκου, το κομμάτι δηλαδή που έχει τη βέλε μόκοψη. Έχω βάλει το νήμα μου διπλό και αρχικά θα ρίξω 101 πόντους στη βελόνα μου. Ξεκινάω από την εσωτερική πλευρά, όπου θα τεντώσω την κλωστή μου, θα πατήσω και έχω ρίξει τους δύο πρώτους πόντους. 3, 4, 5, 6 και θα προχωρήσω με αυτόν τον τρόπο και συνολικά θα ρίξω 101 πόντους στη βελόνα μου. Αφού έριξα τους 101 πόντους θα ξεκινήσω να πλέξω το κάτω μέρος κάνοντας ένα λάστιχο 1x1, που σημαίνει ότι θα πλέκω έναν πόντο καλή, έναν πόντο ανάποδη. Ο πρώτος πόντος εδώ, καθώς και ο πρώτο τελευταίος πόντος, ένας πόντος δηλαδή πριν το τέλος της βελόνας, θα είναι άπλεκτοι. Δεν θα τους πλέκω, θα τους περνάω δεξιά στη βελόνα μου άπλεκτους. Ξεκινάω λοιπόν με το πρώτο πόντο που είναι καλή και όπως σας είπα δεν θα τον πλέξω, θα τον περάσω άπλεκτο δεξιά στη βελόνα μου, θα γυρίσω την κλωστή μου και θα πλέξω το δεύτερο πόντο ανάποδα. Κλωστή μπροστά από το πλεκτό και ένας πόντος καλή. Κλωστή πίσω από το πλεκτό, ένας πόντος ανάποδα. Θα συνεχίσω με αυτόν τον τρόπο και θα πλέξω όλους τους πόντους που είναι πάνω στη βελόνα μου μέχρι το τέλος. Ένας πόντος καλή, ένας πόντος ανάποδη. Και φτάνω στο τέλος της πρώτης μου βελόνας. Είμαι στον πρώτο τελευταίο πόντο, πρέπει να τον πλέξω ανάποδη και όπως σας είχα πει και στην αρχή, θα τον περάσω δεξιά στη βελόνα μου άπλεκτο και θα πλέξω τον τελευταίο πόντο. Η πρώτη βελόνα τελείωσε και θα προχωρήσω τώρα στη δεύτερη βελόνα και θα πλέκω τους πόντους όπως εμφανίζονται. Δηλαδή θα πλέκω καλή πάνω στην καλή και ανάποδη πάνω στην ανάποδη. Ο πρώτος μου πόντος εδώ είναι ανάποδη, άρα θα ξεκινήσω και επειδή είναι ο πρώτος πόντος
δεν τον πλέκω, τον περνάω δεξιά στη βελόνα μου, γυρνάω την κλωστή μου και πλέκω τον επόμενο πόντο καλή. Ανάποδη, καλή, και θα συνεχίσω με αυτόν τον τρόπο να πλέξω όλους τους πόντους που είναι πάνω στη βελόνα μου. Αυτή είναι η δεύτερη βελόνα που πλέκω και συνολικά θα πλέξω 20 βελόνες με λάστιχο 1x1. Δηλαδή θα πλέκω έναν πόντο καλή, έναν πόντο ανάποδη. Συνολικά για 20 βελόνες. Έπλεξα 20 βελόνες με λάστιχο 1x1 και θα προχωρήσω τώρα με μία πλέξη ζέρσεϊ καλή, που σημαίνει ότι θα πλέκω μία βελόνα, τους πόντους μόνο καλή, και μετά γυρνώντας το πλεκτό μου θα πλέκω τους πόντους όλους ανάποδοι όπως θα εμφανίζονται. Ξεκινάω λοιπόν την πρώτη μου βελόνα. Ο πρώτος πόντος, όπως είπαμε, είναι άπλεκτος. Και θα πλέξω όλους τους πόντους που είναι πάνω στη βελόνα μου καλή. Μέχρι να φτάσω στο τέλος. Και εδώ φτάνω στο τέλος της πρώτης βελόνας που πλέκω τους πόντους μόνο καλή. Θα γυρίσω το πλεκτό μου, είμαι από την ανάποδη πλευρά και θα πλέξω όλους τους πόντους που είναι πάνω στη βελόνα μου με ανάποδη. Βλέπετε ήδη πώς εμφανίζονται οι πόντοι από την ανάποδη πλευρά. Πλέκω λοιπόν τους πόντους όπως εμφανίζονται με ανάποδη. Αυτή είναι η πλέξη ζέρσεϊ καλή και συνολικά θα επαναλάβω αυτές τις δύο βελόνες για 52 φορές. Θα πλέξω δηλαδή 52 βελόνες με πλέξη ζέρσεϊ καλή, όπου θα πλέκω μία βελόνα τους πόντους μόνο καλή και από την ανάποδη τους πόντους όλους ανάποδη. Συνολικά για 52 φορές. Έπλεξα τις 52 βελόνες με την πλέξη ζέρσεϊ καλή και το πλεκτό σας θα έχει αυτή τη μορφή. Αυτή θα είναι η καλή πλευρά και αυτή θα είναι η ανάποδη. Στο σημείο αυτό θα ξεκινήσω και θα κάνω τα κοψίματα για τη μασχάλη. Θα κόψω από κάθε πλευρά αρχικά 3 πόντους για μία φορά, στη συνέχεια 2 πόντους για μία φορά και τέλος έναν πόντο για μία φορά. Να σας πω ότι μέχρι αυτό εδώ το σημείο που έχω πλέξει, δηλαδή πριν ξεκινήσω τα κοψίματα για τις μασχάλες, οι 52 βελόνες που έπλεξα συν το λάστιχο στο κάτω μέρος μου έχουν δώσει ένα μήκος συνολικά 28 εκατοστών. Αν εσείς τώρα θέλετε να γίνει πιο μακρύ το γυλαίκο σας, θα πλέξετε περισσότερες βελόνες μέχρι αυτό εδώ το σημείο, πριν ξεκινήσετε δηλαδή τα κοψίματα για τη μασχάλη. Είμαι στην αρχή της βελόνας και θα ξεκινήσω και θα κόψω αρχικά τους πρώτους 3 πόντους. Θα πάρω τον πρώτο πόντο δεξιά στη βελόνα μου, θα πλέξω τον επόμενο πόντο και θα περάσω τον προηγούμενο πάνω στον πόντο που έπλεξα. Θα συνεχίσω με τον επόμενο πόντο που θα τον πλέξω και θα περάσω
τον προηγούμενο πάνω στον πόντο που έπλεξα. Έχω κόψει 2 πόντους και αυτός είναι ο τρίτος. Θα πλέξω τους υπόλοιπους μέχρι να φτάσω στο τέλος της βελόνας. Πλέκω και τους τελευταίους πόντους και τώρα θα γυρίσω το πλεκτό μου από την ανάποδη. Είμαι από την ανάποδη πλευρά και στην αρχή της βελόνας θα κόψω 3 πόντους. Με τον ίδιο τρόπο όπως έκανα και πριν. Πλέκω το πρώτο πόντο και περνάω τον προηγούμενο πάνω στον πόντο που έπλεξα. Ένας πόντος, λίγο από την ανάποδη μπορεί λίγο να σας δυσκολέψει, 2 πόντι, και ο τρίτος. Συνεχίζω και πλέκω τους υπόλοιπους πόντους που είναι πάνω στη βελόνα μου μέχρι να φτάσω στο τέλος. Και εδώ φτάνω στο τέλος της βελόνας και ο τελευταίος πόντος και γυρνάω το πλεκτό μου από την καλή. Μέχρι στιγμής έχω κόψει 3 πόντους από κάθε πλευρά, δεξιά δηλαδή και αριστερά του πλεκτού μου, για μία φορά. Θα προχωρήσω τώρα και με τον ίδιο τρόπο θα κόψω 2 πόντους από κάθε πλευρά. Ξεκινάω τον πρώτο πόντο, δεξιά στη βελόνα μου άπλεκτο, πλέκω τον επόμενο και περνάω τον προηγούμενο πάνω στον πόντο που έπλεξα. Ένας πόντος, δύο πόντι. Συνεχίζω και πλέκω τους υπόλοιπους μέχρι να φτάσω στο τέλος της βελόνας. Φτάνω στο τέλος της βελόνας. Γυρνάω το πλεκτό μου από την ανάποδη πλευρά και στην αρχή θα κόψω 2 πόντους με τον ίδιο τρόπο. Ένας πόντος και ο δεύτερος. Συνεχίζω και πλέκω τους υπόλοιπους κανονικά από την ανάποδη μέχρι να φτάσω στο τέλος της βελόνας μου. Έφτασα στο τέλος της βελόνας, εδώ πλέκω τους τελευταίους πόντους και γυρνάω το πλεκτό μου από την καλή. Σας δείχνω πάλι ότι έχω κόψει αρχικά 3 πόντους από κάθε πλευρά και στη συνέχεια 2 πόντους εδώ και εδώ από κάθε πλευρά. Θα συνεχίσω τώρα και θα κόψω με τον ίδιο τρόπο έναν πόντο από κάθε πλευρά. Είμαι στην αρχή της βελόνας
Παίρνω τον πόντο δεξιά στη βελόνα μου, πλέκω τον επόμενο και περνάω τον προηγούμενο πάνω στον πόντο που έπλεξα. Συνεχίζω με τους υπόλοιπους πόντους που τους πλέκω κανονικά όπως εμφανίζονται καλοί. Μέχρι να φτάσω στο τέλος. Πλέκω τους τελευταίους πόντους στο τέλος της βελόνας. Γυρνάω το πλεκτό μου από την ανάποδη. Και στην αρχή της βελόνας θα κόψω έναν πόντο. Παίρνω τον πόντο δεξιά, τον πρώτο στη βελόνα μου. Πλέκω τον επόμενο. Και περνάω τον προηγούμενο πάνω στον πόντο που έπλεξα. Συνεχίζω με τους υπόλοιπους πόντους που τους πλέκω κανονικά ανάποδη μέχρι να φτάσω στο τέλος. Φτάνω στο τέλος της βελόνας, πλέκω και τον τελευταίο πόντο και γυρνάω το πλεκτό μου. Τα κοψίματα για τη μασχάλη έχουν τελειώσει και σας δείχνω εδώ την εικόνα που θα έχει το πλεκτό σας. Έχω κόψει 3 πόντους για μία φορά, 2 πόντους για μία φορά και τέλος 1 πόντο για μία φορά από κάθε πλευρά. Αυτή είναι η μία πλευρά και αυτή είναι η άλλη πλευρά. Στο σημείο αυτό, αφού τελείωσα με τα κοψίματα για τις μασχάλες, θα προχωρήσω να κάνω τη βελεμόκοψη. Το σύνολο των πόντων που έχουν μείνει πάνω στη βελόνα μου είναι 89. Ξεκίνησα με 101 πόντους και έκοψα για τις μασχάλες από κάθε πλευρά 6 πόντους, δηλαδή συνολικά 12 πόντους. Έκοψα δηλαδή 6 πόντους από εδώ και 6 πόντους από εδώ. Άρα από τους 101 αρχικούς πόντους, αφαιρώντας τους 12 πόντους, έχουν μείνει συνολικά στη βελόνα μου 89 πόντι, τους οποίους τους έχω μοιράσει ως εξής. Έχω χωρίσει τους πρώτους 44 πόντους, έχω πιάσει τον κεντρικό πόντο με ένα σημαδάκι και στο τέλος έχουν μείνει 44 πόντι. Σε αυτό το σημείο θα πλέξω το κάθε κομμάτι ξεχωριστά για να κάνω τη βελεμόκοψη και θα σας δείξω ακριβώς τι θα κάνετε. Είμαι από την καλή πλευρά του πλεκτού, στην αρχή της βελόνας και πλέκω τους πόντους όπως εμφανίζονται μέχρι να φτάσω 5 πόντους πριν το σημαδάκι μου. Φτάνω σιγά σιγά στο σημείο που έχω βάλει το σημαδάκι και 5 πόντους πριν το σημαδάκι μου, 2, 4, 5, εδώ δηλαδή, θα πάρω τους 2 αυτούς πόντους μαζί και θα τους πλέξω. Έτσι κόβω έναν πόντο για να δημιουργηθεί σιγά σιγά το V της λαιμόκοψης και πλέκω τους 3 τελευταίους πόντους κανονικά. Όπως σας είπα και πριν, θα πλέξω το κάθε κομμάτι ξεχωριστά. Θα γυρίσω τώρα το πλεκτό μου από την ανάποδη και από την ανάποδη θα πλέξω τους πόντους όπως εμφανίζονται χωρίς να κάνω κανένα κόψιμο.
Τα κοψίματα για τη βέλεμόκοψη θα τα κάνω μόνο από την καλή πλευρά του πλεκτού. Από την ανάποδη θα πλέκω τους πόντους όπως εμφανίζονται, χωρίς να κάνω κανένα κόψιμο. Θα πλέξω λοιπόν τους πόντους από την ανάποδη μέχρι να φτάσω στο τέλος της βελόνας. Και εδώ φτάνω στο τέλος της βελόνας μου. Και η τελευταία πόντη. Γυρνάω το πλεκτό μου από την καλή πλευρά και θα επαναλάβω ό,τι έκανα στις δύο προηγούμενες βελόνες. Μέχρι στιγμής έχω πλέξει δύο βελόνες κάνοντας κοψίματα για τη βέλεμόκοψη. Αυτή η βελόνα που θα πλέξω τώρα είναι η τρίτη. Με τον ίδιο τρόπο ξεκινάω και πλέκω τους αρχικούς πόντους μέχρι να φτάσω 5 πόντους πριν το κεντρικό σημαδάκι που έχω βάλει. Και εδώ φτάνω στους 5 πόντους πριν το σημαδάκι μου, 2, 4, 5. Βλέπετε εδώ και το κόψιμο που είχα κάνει στην προηγούμενη βελόνα. Και με τον ίδιο τρόπο θα πάρω αυτούς τους δύο πόντους μαζί και θα τους πλέξω. Έτσι έκοψα άλλον έναν πόντο και σιγά σιγά, καθώς κόβω τους πόντους, θα αρχίζει να ανοίγει η λαιμόκοψη και να δημιουργεί αυτό το V. Και τους τελευταίους 3 πόντους τους πλέκω κανονικά. Γυρνάω το πλεκτό μου από την ανάποδη πλευρά. Είμαι στην τέταρτη βελόνα και από την ανάποδη δεν κάνω κοψίματα. Πλέκω τους πόντους όπως εμφανίζονται ανάποδοι μέχρι το τέλος. Φτάνω στο τέλος της τέταρτης βελόνας και γυρνάω το πλεκτό μου από την καλή πλευρά. Αυτή τη μορφή θα έχει το πλεκτό σας μέχρι τώρα και προχωράω στην πέμπτη βελόνα που θα πλέξω τους πόντους όπως εμφανίζονται, είμαι από την καλή πλευρά του πλεκτού μέχρι να φτάσω 5 πόντους πριν το σημαδάκι μου. Και εδώ φτάνω στους 5 πόντους πριν το σημαδάκι μου, 2, 4, 5 πόντι και θα επαναλάβω ό,τι έκανα και πριν, δηλαδή θα πλέξω αυτούς τους 2 πόντους μαζί και τους 3 τελευταίους πόντους όπως εμφανίζονται. Σας δείχνω λίγο πώς θα σχηματίζεται σιγά σιγά η βελεμόκοψη. Γυρνάω το πλεκτό μου από την ανάποδη. Από την ανάποδη δεν κάνουμε κοψίματα. Τα κοψίματα για τη βελεμόκοψη τα κάνουμε μόνο από την καλή πλευρά. Και αυτή είναι η έκτη βελόνα που πλέκω. Συνολικά θα πλέξω 58 βελόνες με τον τρόπο που σας δείχνω. Έπλεξα τις 58 βελόνες με τον τρόπο που σας έδειξα. Δεν μπορώ τώρα να σας το ανοίξω γιατί έχω όλους τους πόντους πάνω στη βελόνα μου, αλλά θα το δούμε σε λίγο.
Αυτή τη στιγμή έχουν μείνει στη βελόνα μου πάνω 15 πόντι. Είχα ξεκινήσει, αν θυμάστε καλά, για αυτό το κομμάτι με 44 πόντους. Συνολικά έκοψα 29 πόντους, δηλαδή έπλεξα 58 βελόνες. Άρα η τελική πόντι που είναι πάνω στη βελόνα μου τώρα είναι 15. Σε αυτό το σημείο θα κάνω τα κοψίματα για τους ώμους, που αρχικά θα κλείσω 7 πόντους και στη συνέχεια θα κλείσω τους τελευταίους πόντους. Είμαι στην αρχή της βελόνας, εδώ, και με τον τρόπο που κόψαμε και τους πόντους για τη μασχάλη, θα κόψω τους 7 αρχικούς πόντους. Θα πάρω δηλαδή τον πόντο μου δεξιά στη βελόνα, θα πλέξω τον επόμενο και θα περάσω τον προηγούμενο πάνω στον πόντο που έπλεξα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Να τον πάρουμε σωστά. Θα πλέξω τους υπόλοιπους πόντους μέχρι το τέλος. Εδώ. Και τώρα θα γυρίσω την βελόνα μου από την ανάποδη και θα πλέξω αυτούς τους 8 πόντους που έχουν μείνει πάνω στη βελόνα μου, έτσι ώστε να ξαναέρθω στην καλή πλευρά, στην άκρη εδώ, και να κλείσω και τους τελευταίους αυτούς πόντους. Άρα πλέκω τους πόντους μου γυρνάω από την καλή πλευρά είμαι πάλι στην πλευρά των ώμων και θα κλείσω και τους τελευταίους πόντους για να ολοκληρώσω αυτό το κομμάτι. Κλείνω και τους τελευταίους πόντους και ο τελευταίος μου πόντος. Θα τραβήξω την κλωστούλα μου, θα φτιάξω μια θηλίτσα εδώ και αφού κόψω την κλωστή μου θα την περάσω μέσα στη θηλίτσα για να την ασφαλίσω. Το ένα κομμάτι τελείωσε και σας το δείχνω εδώ, ολοκληρωμένο. Εδώ είναι τα κοψίματα της μασχάλης και από εδώ έχουμε δημιουργήσει ένα πολύ όμορφο β. Και τώρα θα προχωρήσω να πλέξω το άλλο κομμάτι, όπου θα κάνω τα κοψίματα για τη β λαιμόκοψη στο ίδιο ακριβώς σημείο. Είμαι στην αρχή της βελόνας για να πλέξω το άλλο το κομμάτι. Έχω πάνω στη βελόνα μου 44 πόντους και τον έναν κεντρικό πόντο που έχω πιάσει εδώ με το σημαδάκι μου. Αυτό τον πόντο θα τον αφήσω, θα τον βγάλω από τη βελόνα μου και θα τον αφήσω γιατί θα τον χρησιμοποιήσω μετά
όταν θα φτιάξω το λάστιχο για τη βέλεμόκοψη. Γι' αυτό τον έχω πιάσει με το σημαδάκι για να μην φύγει. Επομένως θα συνεχίσω με τους 44 πόντους που είναι πάνω στη βελόνα μου. Παίρνω μια καινούρια κλωστούλα και ο πρώτος πόντος είπαμε είναι άπλεκτος. Περνάω την κλωστούλα μου στη βελόνα και πλέκω τους πρώτους 3 πόντους. Σε αυτό το σημείο μπορείτε να κάνετε ένα κομπάκι για να μην σας φεύγει η κλωστή. Εγώ τώρα δεν θα το κάνω. Λοιπόν, αφού έπλεξα τους πρώτους 3 πόντους, θα κάνω το κόψιμο για τη βέλεμόκοψη σε αυτό εδώ το σημείο. Από αυτή την πλευρά τα κοψίματα θα γίνονται με τον τρόπο που θα σας δείξω, και αυτό γιατί θέλουμε η λαιμόκοψη να κάνει μία κλίση προς αυτή την πλευρά. Άρα λοιπόν θα πάρω τον πόντο μου δεξιά στη βελόνα, θα πλέξω τον επόμενο και θα περάσω τον προηγούμενο πάνω στον πόντο που έπλεξα. Έκοψα έναν πόντο και προχωράω και πλέκω τους υπόλοιπους μέχρι το τέλος. Και σε αυτή την πλευρά τα κοψίματα θα γίνονται μόνο από την καλή πλευρά. Από την ανάποδη θα πλέκουμε τους πόντους όπως εμφανίζονται χωρίς κανένα κόψιμο. Το μόνο που αλλάζει είναι ο τρόπος που κόβουμε τον πόντο. Στη δεξιά πλευρά πήραμε 2 πόντους μαζί για να κόψουμε έναν πόντο και σε αυτή την πλευρά θα περνάμε τον πόντο πάνω στον άλλον για να κάνουμε το κόψιμο. Φτάνω στο τέλος της βελόνας, της πρώτης βελόνας που έχω ξεκινήσει, και γυρνάω το πλεκτό από την ανάποδη στη δεύτερη βελόνα μου, όπου θα πλέξω τους πόντους όπως εμφανίζονται. Χωρίς κοψίματα. Πλέκω τους τελευταίους πόντους της δεύτερης βελόνας από την ανάποδη πλευρά. Εδώ είναι το σημείο που ένωσα την κλωστούλα μου. Θα την τραβήξω για να μην φύγει. Όπως σας είπα, για να μην σας φεύγει η κλωστή, μπορείτε να κάνετε ένα κομπάκι εδώ. Θα γυρίσω το πλεκτό μου από την καλή πλευρά. Είμαι στην τρίτη βελόνα και θα πλέξω τους 3 αρχικούς πόντους και σε αυτό το σημείο θα πάρω τον πόντο εδώ δεξιά στην βελόνα μου, το τέταρτο, θα πλέξω τον πέμπτο και θα περάσω τον προηγούμενο πάνω στον πόντο που έπλεξα. Σιγά σιγά θα αρχίζει να σχηματίζεται το V και από αυτή την πλευρά. Συνολικά θα πλέξω 58 βελόνες, όπως έκανα και για την προηγούμενη πλευρά. Εγώ τώρα είμαι στην τρίτη βελόνα. Έχω πλέξει τις 58 βελόνες κάνοντας κοψίματα και για αυτό εδώ το κομμάτι και σας δείχνω λίγο πώς θα φαίνεται μέχρι τώρα συνολικά το πλεκτό σας. Βλέπετε τι ωραία που έχει σχηματιστεί η βέλεμόκοψη. Είμαι σε αυτό το σημείο που έχω ολοκληρώσει τις 58 βελόνες με τα κοψίματα
και θα ξεκινήσω τώρα να κάνω τα κοψίματα των ώμων με τον ίδιο ακριβώς τρόπο όπως έκανα και για το προηγούμενο κομμάτι. Τα κοψίματα των ώμων θα γίνουν από αυτήν εδώ την πλευρά. Άρα θα πλέξω τους πόντους μου όλους μέχρι να φτάσω στο τέλος της βελόνας μου. Σε αυτό το κομμάτι τα κοψίματα των ώμων θα γίνουν από την ανάποδη πλευρά του πλεκτού. Πλέκω και τους τελευταίους πόντους. Γυρνάω το πλεκτό μου. Είμαι από την ανάποδη πλευρά και στην αρχή της βελόνας θα κόψω τους πρώτους 7 πόντους. Ένας πόντος, δύο, τρεις και αυτός είναι ο 7ος πόντος. Πλέκω τους υπόλοιπους πόντους . Και τώρα γυρνάω το πλεκτό μου από την καλή πλευρά . Και θα πλέξω τους πόντους που έχουν μείνει πάνω στην βελόνα μου για να έρθω πάλι στο σημείο των ώμων. Οκτώ είναι οι πόντοι που έχουν μείνει στη βελόνα μου. Γυρνάω από την ανάποδη πλευρά και θα κόψω τους τελευταίους πόντους που έχουν μείνει στη βελόνα μου για να ολοκληρωθεί και αυτό το κομμάτι. Το μπροστινό κομμάτι τελείωσε, σας το δείχνω εδώ και ολοκληρωμένο. Αυτό είναι το μπροστινό κομμάτι και θα προχωρήσω τώρα να φτιάξω την πλάτη, το πίσω κομμάτι για το γυλαίκο. Έχω ήδη προχωρήσει και έχω πλέξει την πλάτη αρκετά και θα σας πω πώς θα την κάνετε. Μέχρι αυτό το σημείο δουλεύουμε παρόμοια με το μπροστινό κομμάτι, δηλαδή έχω ρίξει 101 πόντους στη βελόνα μου, όπως κάναμε και για το μπροστινό κομμάτι. Έχω πλέξει 20 βελόνες με το λάστιχο 1x1. Στη συνέχεια προχώρησα με την πλέξη ζέρσεϊ καλή που έπλεξα 52 βελόνες μέχρι να φτάσω στα κοψίματα της μασχάλης, ακριβώς όπως έκανα και για το μπροστινό κομμάτι. Έκοψα για τη μασχάλη με τον ίδιο τρόπο, δηλαδή έκοψα 3 πόντους από κάθε πλευρά για μία φορά, στη συνέχεια 2 πόντους από κάθε πλευρά και τέλος 1 πόντο από κάθε πλευρά. Έχουν γίνει ακριβώς με τον ίδιο τρόπο όπως έκανα και για το μπροστινό κομμάτι. Εδώ είναι τα κοψίματα της μασχάλης. Αφού τελείωσα με τα κοψίματα της μασχάλης, προχώρησα με την πλέξη ζέρζεϊ καλή, γιατί εδώ δεν έχουμε λαιμό κοψί μπες στο πίσω κομμάτι, και έπλεξα
54 βελόνες. Από τη στιγμή δηλαδή που τελείωσα τα κοψίματα για τη μασχάλη, εδώ, έπλεξα 54 βελόνες με την πλέξη ζέρσεϊ καλή. Στο μπροστινό κομμάτι, συνολικά, μετά τα κοψίματα της μασχάλης, έπλεξα 58 βελόνες. Στην πλάτη έχω σταματήσει στις 54 βελόνες, γιατί σε αυτό το σημείο θα κάνω το κόψιμο για την πίσω λαιμόκοψη. Δηλαδή θέλω 4 βελόνες για να κάνω τα κοψίματα της πίσω λαιμόκοψης. Για τα κοψίματα της πίσω λαιμόκοψης έχω μοιράσει και έχω χωρίσει τους πόντους που είναι πάνω στη βελόνα μου ως εξής. Να σας πω αρχικά ότι και για αυτό το κομμάτι, αφού έκανα τα κοψίματα της μασχάλης, θυμάστε ότι ξεκίνησα με 101 πόντους, έκοψα συνολικά 6 πόντους από κάθε πλευρά για τα κοψίματα της μασχάλης, άρα 12 πόντι. Από τους 101, αν αφαιρέσω τους 12, έχουν μείνει 89 πόντι πάνω στη βελόνα μου, τους οποίους τους έχω μοιράσει ως εξής. Έχω χωρίσει τους πρώτους 22 πόντους και έχω βάλει ένα σημαδάκι. Στη συνέχεια έχω 45 κεντρικούς πόντους και έχω βάλει ένα δεύτερο σημαδάκι και στο τέλος έχουν μείνει 22 πόντι. Θα πλέξω τους πρώτους πόντους μέχρι να φτάσω στο σημαδάκι μου. Θα κόψω τους ενδιάμεσους πόντους και θα τους κλείσω και θα πλέξω το κάθε κομμάτι ξεχωριστά και για την πίσω λαιμόκοψη. Και θα σας το δείξω πάρα πολύ αναλυτικά. Ξεκινάω και πλέκω τους πρώτους 22 πόντους. «17 πόντι, 18, 19, 20, 21, 22». Αυτή είναι η πρώτη 22 πόντι. Τώρα θα κλείσω τους κεντρικούς 45 πόντους με τον τρόπο που έκανα μέχρι τώρα τα κλεισίματα. Θα πάρω τον πρώτο πόντο δεξιά στη βελόνα μου, θα πλέξω τον επόμενο και θα περάσω τον προηγούμενο πάνω στον πόντο που έπλεξα. Έκλεισα ένα πόντο. Προχωράω στο δεύτερο πόντο και το κλείνω με τον ίδιο τρόπο. 2 πόντι. Τρεις. 4 και θα συνεχίσω μέχρι να κλείσω τους 45 κεντρικούς πόντους. 5, 41, 42, 43, 44, 45. Έκλεισα τους κεντρικούς 45 πόντους και τώρα θα πλέξω το κάθε κομμάτι ξεχωριστά. Θα πλέξω τους πόντους που έχουν μείνει πάνω στη βελόνα μου μέχρι το τέλος και μετά θα γυρίσω πάλι στο σημείο της λαιμόκοψης για να κόψω 7 πόντους τελικούς. Άρα πλέκω τους υπόλοιπους πόντους, τους 22, που είναι πάνω στη βελόνα μου.
φτάνω στο τέλος, γυρνάω το πλεκτό μου από την ανάποδη πλευρά και θα πλέξω τους πόντους όπως εμφανίζονται. Μέχρι να φτάσω στο σημείο της λαιμόκοψης. Φτάνω στο σημείο της λαιμόκοψης, γυρνάω το πλεκτό μου από την καλή πλευρά, σας το δείχνω και λίγο, και θα κόψω τώρα από την πλευρά της λαιμόκοψης 7 πόντους με τον ίδιο τρόπο. Ένας πόντος, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Οι πόντοι που έχουν μείνει τώρα πάνω στη βελόνα μου είναι 15. 2, 4, 6, 8, 10, 2, 4 και ένας που είναι πάνω στη δεξιά μου βελόνα 15. Θα πλέξω αυτούς τους πόντους μέχρι να φτάσω στην άκρη, εδώ, και αφού φτάσω στην άκρη της βελόνας πλέκω και τους τελευταίους πόντους, γυρνάω το πλεκτό μου από την ανάποδη πλευρά και θα ξεκινήσω να κάνω τα κοψίματα των ώμων με τον ίδιο τρόπο όπως έκανα και για το μπροστινό κομμάτι. Θα κόψω δηλαδή αρχικά 7 πόντους, από την ανάποδη πλευρά, ένας πόντος, 2, 3 και αυτός είναι ο 7ος πόντος που έκοψα για τους ώμους. Θα πλέξω τους υπόλοιπους 8 πόντους που έχουν μείνει στη βελόνα μου και γυρνάω το πλεκτό μου από την καλή πλευρά, βλέπετε πως φαίνεται, όπου θα πλέξω τους 8 πόντους που είναι πάνω στη βελόνα μου για να έρθω εδώ στην πλευρά των ώμων και μετά από την ανάποδη θα κόψω και τους τελευταίους πόντους. Η διαδικασία για το κόψιμο των ώμων είναι ίδια όπως κάναμε και για το μπροστινό κομμάτι. Εδώ. Γυρνάω το πλεκτό μου από την ανάποδη πλευρά, σας δείχνω πως φαίνεται. Θα κλείσω και τους 8 πόντους που είναι πάνω στη βελόνα μου. Ένας πόντος, 2, 3, 4,
5, 6, 7 και η θηλίτσα μου είναι 8 πόντος. Θα κόψω την κλωστή μου, θα την περάσω μέσα από τη θηλίτσα και η μία πλευρά τελείωσε. Θα το γυρίσω και από την καλή για να το δείτε. Θα προχωρήσω τώρα να πλέξω την άλλη πλευρά με τον ίδιο τρόπο. Θα πρέπει να γυρίσω το πλεκτό μου από την ανάποδη πλευρά. Είμαι από την ανάποδη πλευρά, έχω πάρει καινούρια κλωστούλα, την οποία θα την ενώσω, ο πρώτος πόντος άπλεκτος, και περνάω την κλωστούλα μου στο δεύτερο πόντο. Εδώ και πάλι μπορείτε να κάνετε ένα κομπάκι για να μην σας φεύγει η κλωστή. Θα πλέξω όλους τους πόντους που είναι πάνω στη βελόνα μου μέχρι το τέλος. Φτάνω στους τελευταίους πόντους. Γυρνάω το πλεκτό μου από την καλή πλευρά. Και πλέκω τους πόντους από την καλή μέχρι να φτάσω στο σημείο της λαιμόκοψης. Φτάνω στο σημείο της λαιμόκοψης. Εδώ. Γυρνάω τώρα το πλεκτό μου από την ανάποδη. Είμαι στην αρχή της βελόνας από την ανάποδη πλευρά και θα κόψω τους 7 πόντους για τη λαιμόκοψη. Ένας πόντος, δύο, τρεις και αυτός είναι ο 7ος πόντος. Τα κοψίματα για τη λαιμόκοψη τελείωσαν. Θα πλέξω τους υπόλοιπους πόντους για να φτάσω στην άκρη της βελόνας μου. Και αφού φτάσω στην άκρη, γυρνάω το πλεκτό μου από την καλή πλευρά και θα ξεκινήσω τώρα τα κοψίματα για τους ώμους. Σας δείχνω λίγο την εικόνα του. Είμαι στην πλευρά των ώμων. Οι πόντοι που έχουν μείνει πάνω στη βελόνα μου είναι 15. Θα κόψω από την πλευρά των ώμων τους πρώτους 7 πόντους, 2 πόντι, 3, 4, 5, 6, 7. Τώρα θα πλέξω τους υπόλοιπους. Έφτασα στη λαιμόκοψη.
και γυρνάω το πλεκτό μου από την ανάποδη, όπου θα πλέξω τους πόντους αυτούς που έχουν μείνει πάνω στη βελόνα μου τους 8 για να φτάσω στο σημείο των ώμων. Και ο τελευταίος πόντος. Γυρνάω από την καλή, σας δείχνω λίγο την εικόνα του και κλείνω τους τελευταίους 8 πόντους από την πλευρά των ώμων που είναι πάνω στη βελόνα μου. Έτσι θα τελειώσω και την άλλη πλευρά. Και ο τελευταίος πόντος. Θα κόψω την κλωστούλα μου και από αυτή την πλευρά και θα την ασφαλίσω μέσα στη θηλίτσα. Τελείωσε και το πίσω κομμάτι. Θα σας το δείξω λίγο πως φαίνεται. Ολοκληρωμένο. Εδώ είναι η ώμη και εδώ είναι η πίσω λαιμόκοψη. Θα προχωρήσω τώρα να φτιάξω το V της λαιμόκοψης. Αφού τελείωσα και τα δύο κομμάτια και τοποθέτησα το ένα κομμάτι πάνω στο άλλο, έραψα τη μία πλευρά των ώμων, εδώ, και έχω αφήσει την άλλη πλευρά ελεύθερη, γιατί θέλω σιγά σιγά να πιάνω πόντους για να πλέξω το λάστιχο για τη λαιμόκοψη. Για το λάστιχο θα πλέξω με μικρότερο νούμερο βελόνας, θα πλέξω με βελόνες νούμερο 4,5. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και βελόνες νούμερο 4 ή ακόμα και να χρησιμοποιήσετε τις ίδιες βελόνες με τις οποίες πλέξατε το πλεκτό σας. Εμένα μου αρέσει να χρησιμοποιώ λίγο μικρότερο νούμερο βελόνας, γι' αυτό θα δουλέψω με βελόνα νούμερο 4,5. Είμαι από την καλή πλευρά του πλεκτού, είμαι στην άκρη εδώ των ώμων και θα ξεκινήσω σιγά σιγά να πιάσω τους πόντους για να πλέξω το λάστιχο της λαιμόκοψης. Έρχομαι εδώ στην ακρούλα, άκρη-άκρη, και περνάω τη βελόνα μου. Έχω μία καινούρια θηλίτσα με κλωστή, εδώ, και με τη βοήθεια της βελόνας μου θα περάσω την κλωστούλα μέσα στο πλεκτό. Αν δεν μπορείτε με τη βελόνα, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και ένα βελονάκι για να σας βοηθήσει. Εδώ καλό είναι να κάνετε και ένα κομπάκι για να μην σας φεύγει η κλωστή. Προχωράω τώρα εδώ στην ακρούλα, περνάω τη βελόνα μου και τραβάω την κλωστή. Έχω ήδη πιάσει 2 πόντους. Προχωράω δίπλα και περνάω και τον τρίτο πόντο σε κοντινά διαστήματα. Τον τέταρτο. Συνολικά, από αυτή την πλευρά της λαιμόκοψης, μέχρι να φτάσω στο σημαδάκι μου, θα περάσω 56 πόντους. Ήδη έχω περάσει 4. 5, 6,
6, 7, 8, 9, 10 και σας δείχνω λίγο πώς θα φαίνεται. Υπολογίστε τα διαστήματα έτσι ώστε συνολικά η πόντη που θα περάσετε σε αυτό το κομμάτι του V να είναι περίπου 56 πόντι. Και συνεχίζω με αυτόν τον τρόπο. Εδώ. Περνάω την βελόνα μου και τραβάω την κλωστούλα. Έχω πιάσει 56 νέους πόντους, εδώ, σε αυτό το κομμάτι του V και είμαι στο κέντρο της λαιμόκοψης. Θυμάστε που είχαμε περάσει αυτόν τον κεντρικό πόντο μέσα στο σημαδάκι μου. Αυτός είναι ο κεντρικός πόντος του V. Άρα θα τον περάσω, θα τραβήξω το σημαδάκι και θα τον περάσω μέσα στη βελόνα μου και θα συνεχίσω τώρα να σηκώσω άλλους 56 πόντους από αυτή την πλευρά της λαιμόκοψης με τον ίδιο τρόπο. Εδώ θα περάσω την βελόνα μου, ένας πόντος, θα πάω δίπλα, 2 πόντι, 3, 4, 5, 6, 7 και θα προχωρήσω 8 μέχρι να φτάσω σε αυτό εδώ το σημείο και να έχω σηκώσει και από αυτή την πλευρά 56 πόντους. Σήκωσα και άλλους 56 πόντους από αυτή την πλευρά της λαιμόκοψης. Βλέπετε τώρα είναι λίγο μαζεμένοι οι πόντοι, όπως φαίνονται πάνω στη βελόνα. Και θα προχωρήσω τώρα να σηκώσω 60 πόντους από το πίσω κομμάτι της λαιμόκοψης. Σε ίσες αποστάσεις πάλι, με τον ίδιο τρόπο. Ένας πόντος, 2, 3, 4, έπιασα και τους υπόλοιπους 60 πόντους από το πίσω κομμάτι της λαιμόκοψης. Έχω βάλει τώρα όλους τους πόντους πάνω στη βελόνα μου και θα γυρίσω το πλεκτό μου από την ανάποδη για να ξεκινήσω να κάνω το λάστιχο 1×1. Αυτό που θέλω να προσέξω είναι ότι ο κεντρικός πόντος εδώ για την μπροστινή βελαιμόκοψη, αυτόν εδώ που έχουμε βάλει στο σημαδάκι μας, θέλω να φαίνεται από την καλή πλευρά, να φαίνεται καλή. Γι' αυτό λοιπόν θα πρέπει να υπολογίσω, να μετρήσω δηλαδή τους πόντους για να δω με τι πόντο θα ξεκινήσω. Αφού λοιπόν από την καλή πλευρά πρέπει να φαίνεται καλή, είμαι από την ανάποδη πλευρά του πλεκτού μου, άρα από εδώ πρέπει να τον πλέξω ανάποδη. Άρα θα μετρήσω ανάποδη καλή, μέχρι να φτάσω σε αυτό το σημείο
για να δω με τι θα ξεκινήσω. Αν θα ξεκινήσω τον πρώτο πόντο με καλή ή θα τον ξεκινήσω με ανάποδη. Υπολογίζοντας και μετρώντας τους πόντους, θα ξεκινήσω τον πρώτο πόντο με καλή. Γυρνάω την κλωστή μου, ο επόμενος ανάποδη. Καλή, ανάποδη, και σιγά σιγά θα πλέξω την πρώτη σειρά για το λάστιχο 1×1. Εδώ έχω προχωρήσει και έχω φτάσει στο κέντρο του V. Όπως είπαμε, αυτός ο πόντος θέλω να φαίνεται καλή από την μπροστινή, από την καλή πλευρά του πλεκτού, άρα από την ανάποδη θα τον πλέξω ανάποδη. Και συνεχίζω με το λάστιχο 1×1. Σας δείχνω λίγο πώς έχουν μαζευτεί οι πόντοι πάνω στη βελόνα μου. Και θα προχωρήσω να πλέξω και τους υπόλοιπους μέχρι το τέλος της βελόνας. Αυτή είναι η πρώτη σειρά με λάστιχο 1×1. Και ο τελευταίος πόντος. Θα γυρίσω τώρα το πλεκτό μου από την καλή πλευρά. Έχω όλους τους πόντους πάνω στη βελόνα μου. Και θα συνεχίσω να πλέκω τους πόντους όπως εμφανίζονται. Δηλαδή καλή πάνω στην καλή και ανάποδη πάνω στην ανάποδη. Ο πρώτος μου πόντος είναι καλή, ο επόμενος ανάποδη, καλή, ανάποδη, και θα συνεχίσω και θα πλέκω τους πόντους όπως εμφανίζονται μέχρι που θα φτάσω 3 πόντους πριν το σημαδάκι το κεντρικό που έχω βάλει για τη V λαιμόκοψη. Έχω φτάσει στο κέντρο της λαιμόκοψης. Εδώ θυμάστε είναι το σημαδάκι που είχαμε βάλει για το κέντρο του V και είμαι 3 πόντους εδώ πριν το σημαδάκι. Για να φανεί ωραία και να κάνει ωραίο σχήμα το V μας, θα πρέπει δεξιά και αριστερά από το σημαδάκι μας, από το κεντρικό δηλαδή πόντο, να κλείσουμε 2 πόντους με τον εξής τρόπο. Έχω τους 3 πόντους πριν το κεντρικό πόντο, τον κεντρικό πόντο που θα δημιουργηθεί το V, γυρνάω την κλωστή μου από την ανάποδη, από την πίσω πλευρά του πλεκτού και θα πάρω αυτούς τους 3 πόντους μαζί, εδώ, από την ανάποδη, σας το δείχνω πάλι, εδώ, και θα τους πλέξω ανάποδη. Εκεί. Με αυτόν τον τρόπο έκλεισα 2 πόντους. Αυτός είναι ο κεντρικός πόντος. Γυρνάω την κλωστή μου μπροστά από το πλεκτό και τον μπλέκω καλή. Και θα επαναλάβω ό,τι έκανα από τη δεξιά πλευρά, θα επαναλάβω και θα το κάνω και από την αριστερή πλευρά. Δηλαδή, θα γυρίσω την κλωστή μου πίσω από το πλεκτό και θα πλέξω ανάποδη αυτούς τους 3 πόντους. Θα τους πιάσω εδώ με προσοχή και τους 3 μαζί, πάνω στην βελόνα μου, εδώ, και θα τους πλέξω ανάποδη.
Αυτό το κόψιμο θα το κάνω μόνο από την καλή πλευρά του πλεκτού. Από την ανάποδη θα πλέκω τους πόντους όπως εμφανίζονται, χωρίς κανένα κόψιμο. Συνεχίζω και πλέκω τους υπόλοιπους πόντους κανονικά όπως εμφανίζονται. Φτάνω στο τέλος της δεύτερης βελόνας που πλέκω λάστιχο για τη λαιμόκοψη. Και θα γυρίσω το πλεκτό από την ανάποδη και θα πλέξω τους πόντους όπως εμφανίζονται από την ανάποδη. Δεν θα κάνω κανένα κόψιμο για το β της λαιμόκοψης, απλά θα πλέξω τους πόντους όπως εμφανίζονται. Ανάποδη πάνω στην ανάποδη και καλή πάνω στην καλή. Αυτή είναι η τρίτη βελόνα που πλέκω. Φτάνω στο τέλος της τρίτης βελόνας. Γυρνάω το πλεκτό μου από την καλή πλευρά. Είμαι στην τέταρτη βελόνα, θα ξεκινήσω τώρα την τέταρτη βελόνα και θα πλέξω με λάστιχο 1x1 μέχρι να φτάσω 3 πόντους πριν από το κεντρικό σημαδάκι μου. Είμαι στο κέντρο του V, έχω φτάσει 3 πόντους πριν από το σημαδάκι που έχω βάλει, που αυτός είναι ο κεντρικός πόντος του V. Το γυρνάω λίγο και από την ανάποδη, να δείτε που είναι και το κόψιμο που είχαμε κάνει στην προηγούμενη βελόνα. Και σε αυτό το σημείο θα γυρίσω την κλωστή μου πίσω από το πλεκτό και θα πιάσω αυτούς τους 3 πόντους με προσοχή και τους 3 μαζί και θα τους πλέξω. Γυρνάω την κλωστή μπροστά από το πλεκτό, πλέκω καλή τον κεντρικό πόντο, κλωστή πίσω από το πλεκτό και πάλι με ανάποδη παίρνω αυτούς τους 3 πόντους μαζί, προσεκτικά. Μην αγχώνεστε, θα τους πιάσω καλά, εδώ, και θα τους πλέξω ανάποδη. Θα συνεχίσω με τους υπόλοιπους πόντους και θα τους πλέξω όπως εμφανίζονται. Φτάνω στο τέλος της τέταρτης βελόνας. Γυρνάω το πλεκτό μου από την ανάποδη. Προχωράω στην πέμπτη βελόνα και από την ανάποδη πλέκουμε τους πόντους όπως εμφανίζονται, χωρίς να κάνουμε κανένα κόψιμο. Πλέκω τους τελευταίους πόντους της πέμπτης βελόνας και τελευταίος πόντος. Γυρνάω το πλεκτό μου από την καλή πλευρά και συνεχίζω να πλέκω τους πόντους όπως εμφανίζονται μέχρι να φτάσω
3 πόντους πριν το κεντρικό σημαδάκι μου. Και έφτασα 3 πόντους πριν τον κεντρικό πόντο μου, το κεντρικό πόντο για τη βελεμόκοψη που έχω βάλει και το σημαδάκι μου. Θα γυρίσω την κλωστή μου από την ανάποδη και θα πάρω αυτούς τους 3 πόντους μαζί εδώ και θα τους πλέξω. Θα πλέξω καλή τον κεντρικό πόντο, θα γυρίσω την κλωστή μου και από την άλλη πλευρά πάλι θα πλέξω ανάποδη τους 3 πόντους. Εντάξει, με λίγο προσοχή εδώ. Και έκανα κι άλλο ένα κλείσιμο. Θα πλέξω τους υπόλοιπους πόντους μέχρι το τέλος. Τώρα είμαι στην 6η βελόνα. Και πλέκω τους υπόλοιπους πόντους κανονικά μέχρι να φτάσω στο τέλος της βελόνας. Πλέκω τους τελευταίους πόντους της 6ης βελόνας. Γυρνάω το πλεκτό μου από την ανάποδη. Είμαι στην 7η βελόνα που από την ανάποδη θα πλέξω τους πόντους όπως εμφανίζονται χωρίς να κάνω κανένα κόψιμο. Αυτή θα είναι η τελευταία βελόνα για τη λαιμόκοψη. Πλέκω τους τελευταίους πόντους και γυρνάω το πλεκτό μου από την καλή πλευρά. Σας δείχνω λίγο πώς θα φαίνεται. Σε αυτό το σημείο θα ξεκινήσω και θα κλείσω όλους τους πόντους που είναι πάνω στη βελόνα μου. Ξεκινάω λοιπόν με τον πρώτο πόντο, με τον ίδιο τρόπο όπως κλείσαμε τους πόντους και στα υπόλοιπα κομμάτια. Αυτό που πρέπει να κάνετε είναι να κλείνετε τους πόντους ούτε πολύ χαλαρά αλλά ούτε πολύ σφιχτά. Δηλαδή ούτε να τραβάτε την κλωστή σας πολύ για να σφίξει, αλλά ούτε να είναι και πάρα πολύ χαλαρά. Τόσο όσο. Συνεχίζω και κλείνω τους πόντους μέχρι να φτάσω πριν τους 3 πόντους από τον κεντρικό πόντο που είχαμε βάλει το σημαδάκι μας. Στο σημείο δηλαδή που μέχρι τώρα κάναμε τα κλεισίματα. Έχω φτάσει στο σημείο που έκανα τα κλεισίματα για τη βελεμόκοψη. Είμαι δηλαδή 3 πόντους πριν από το κεντρικό μου πόντο και όπως έκανα μέχρι τώρα για να δημιουργηθεί το V της λαιμόκοψης, θα πάρω αυτούς τους 3 πόντους μαζί και θα τους κλείσω και θα περάσω τον προηγούμενο πάνω στους 3 πόντους που έπλεξα. Δηλαδή θα κάνω το κλείσιμο με τους 3 πόντους, όχι με τον έναν επόμενο πόντο. Αυτός είναι ο κεντρικός πόντος, όπου θα τον κλείσω μόνο του. Και το ίδιο θα κάνω από την άλλη πλευρά του κεντρικού πόντου.
όπου θα πάρω τους 3 αυτούς πόντους μαζί και θα τους κλείσω. Θα συνεχίσω με τους υπόλοιπους πόντους κανονικά, όπως έκανα μέχρι τώρα. Και θα κλείσω όλους τους πόντους που είναι πάνω στη βελόνα. Έκλεισα όλους τους πόντους γύρω από τη λαιμόκοψη και βλέπετε τι ωραία που δείχνει, και θα έρθω, θα ενώσω αυτή την πλευρά του ώμου, θα τη ράψω και θα ενώσω το κομμάτι εδώ της λαιμόκοψης, και στη συνέχεια θα σας δείξω πώς θα πιάσουμε τους πόντους και θα πλέξουμε το λάστιχο γύρω από τη μασχάλη. Έχω ενώσει τους ώμους και από τις δύο πλευρές. Είμαι από την καλή πλευρά του πλεκτού. Θα ξεκινήσω από το σημείο εδώ που είχα ξεκινήσει τα κοψίματα για τη μασχάλη και θα πιάσω συνολικά 74 πόντους γύρω από τη μασχάλη, με τον ίδιο τρόπο όπως έπιασα τους πόντους για τη λαιμόκοψη. Ξεκινάω εδώ από την ακρούλα, περνάω τη βελόνα μου, έχω μια καινούρια κλωστούλα και πέρασα τον πρώτο πόντο. Συνεχίζω δίπλα και περνάω το δεύτερο πόντο. Τρεις πόντι, τέσσερις, 5, 6, προσέχω οι πόντοι μου να είναι περίπου στις ίδιες αποστάσεις και συνολικά θα περάσω περίπου 74 πόντους. Σήκωσα 74 πόντους συνολικά γύρω από τη μασχάλη, από το σημείο που είχα ξεκινήσει το κόψιμο εδώ στο ένα κομμάτι και κατέληξα εκεί που είχα ξεκινήσει το κόψιμο της μασχάλης στο άλλο κομμάτι. Θα γυρίσω τώρα το πλεκτό μου από την ανάποδη πλευρά και θα πλέξω ένα λάστιχο 1x1 συνολικά για 7 βελόνες. Ξεκινάω τον πρώτο πόντο, καλή, ανάποδη, θα προχωρήσω και θα πλέξω όλους τους πόντους που είναι πάνω στην βελόνα μου. Συνολικά για 7 βελόνες. Αυτή είναι η πρώτη βελόνα που πλέκω. Έπλεξα 7 βελόνες με λάστιχο 1x1 γύρω από τη μασχάλη. Είμαι από την καλή πλευρά του πλεκτού και τώρα θα κλείσω όλους τους πόντους που είναι πάνω στη βελόνα μου. Με τον τρόπο που κλείναμε τους πόντους μέχρι τώρα. Χωρίς να σφίγγω την κλωστή, αλλά ούτε να είναι και πάρα πολύ χαλαρά. Μέχρι το τέλος. Το λάστιχο της μασχάλης από τη μία πλευρά τελείωσε και με τον ίδιο ακριβώς τρόπο θα πλέξω το λάστιχο για τη μασχάλη από την άλλη πλευρά. Αφού έπλεξα το λάστιχο της μασχάλης και από την άλλη πλευρά, βλέπετε και τις δύο πλευρές, αυτό που μένει είναι
να κάνω τις πλαϊνές ραφές. Θα ράψω δηλαδή τα σημεία από εδώ μέχρι κάτω, δεξιά και αριστερά, και το γυλαίκο μου θα είναι έτοιμο. Το γυλαίκο μου είναι έτοιμο και βλέπετε τι ωραία που έχει σχηματιστεί. Εδώ το V της λαιμόκοψης και τι όμορφα δείχνει το λάστιχο δεξιά και αριστερά εδώ στη μασχάλη. Αν σας αρέσουν τα βίντεο που ετοιμάζω και θέλετε να παίρνετε ενημέρωση άμεσα για ό,τι καινούριο ανεβαίνει, τότε κάντε εγγραφή στο κόκκινο κουμπί και αμέσως μετά κλικ στο καμπανάκι που θα εμφανιστεί. Επίσης μπορείτε, αν θέλετε, να με ακολουθήσετε στα social Facebook και Instagram και να μου στέλνετε και φωτογραφίες από τα δικά σας τα πλεκτά. Σας εύχομαι καλή επιτυχία με το δικό σας το γυλαίκο και μέχρι την επόμενη φορά που θα τα πούμε, να είστε όλοι καλά.